Αυτό, φίλοι μου, είναι το τσιγάρο. Γνωστό και ως αργός θάνατος. Κοιτάξτε το. Είναι πολύ εύκολο να πει κανείς «Α, ωραία, τώρα θα καπνίσω, θα ανάψω και τον αναπτυρούλι μου και θα ανάψω». Στην πραγματικότητα όμως, ανάβετε μια φλόγα και καταστρέφετε τη ζωή σας. Θέλετε να καταντήσετε έτσι, έτσι, ή το χειρότερο, ο πνεύμονάς σας να γίνει έτσι. Σας αρέσει αυτή η εικόνα? Τότε κάντε κάτι αφού δεν σας αρέσει. Σταματήστε το. Τι προσφέρει? Τίποτα. Μόνο θάνατο και κακό. Σταματήστε το λοιπόν. Και μιλώ κυριότερα για εσάς, Βαγγέλη Χαρίδη και Νίκο Χαλκιώτη. Σταματήστε. Δεν προσφέρει ευχαρίστηση. Είναι μόνο λίγο υγραέριο μαζί με λίγο χαρτί που καίγεται. Γεια σας.